τα σκαλιά είναι μάλλον τα τελευταία, γιατί τα άλλα είναι πολλά. Τώρα που πάμε από εδώ και από εδώ. Ανεβαίνοντας τα σκαλοπάτια συναντάμε άλλο ένα μονοπάτι, αυτό εδώ. Συνεχίζει μέχρι πάνω και λέγεται ότι είναι η άλλη σπηλιά που ίσως είναι του Πυθαγόρα. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μου και σε ακόμη ένα νέο βίντεο travel vlog νούμερο 4. Θα δούμε αυτά τα σκαλάκια εδώ, είναι 40 όπως λένε. Πάμε να το δούμε μετά το νέο intro. Πάνω από 40 είναι. Και η εκκλησία είναι χτισμένη στην αρχή ενός σπηλαίου, το οποίο είναι το σπήλαιο του Πυθαγόρα. Η σπηλιά του Πυθαγόρα και η Παναγία βρίσκονται σε υψόμετρο περίπου στα 350 μέτρα. Η ιδέα είναι το κάτι άλλο. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η σπηλιά του Πυθαγόρα, αλλά δεν μπορούμε να περάσουμε πιο μέσα, χρειάζεται άδεια από το Υπουργείο Πολιτισμού. Υπάρχει και η σχετική ταμπέλα εδώ πίσω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, αφήστε με ένα σχόλιο και κάντε και μια εγγραφή με καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.
μέτρησα, 50 είναι. Ο μύθος λέει ότι εδώ παλιά αυτά τα κλεισάκια που είναι χτισμένα μέσα σε σπηλιές έφερναν τους δαιμονισμένους. Ορισμένοι εδώ, και εγώ το έχω ακούσει, ή καθώς ανέβαιναν ή καθώς έφευγαν, άκουγαν φωνές ουρλιαχτά μέσα από τη σπηλιά. Πάμε να φύγουμε κι εμείς, να αρχίσουμε να ακούμε τίποτα τέτοια και συμβεί κανένα προόπτο. Πήραμε τον δρόμο της επιστροφής. Σας ευχαριστώ που καθίσατε μέχρι το τέλος. Ως το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.